Καλησπέρα σας. Σήμερα θα σας μιλήσω λίγο για τα λεφτά που μπορείτε να κερδίσετε μέσω του συστήματος, του δικτυακού συστήματος που εφαρμόζει η FM Group. Λοιπόν, αρχίζουμε με τους απλούς δικούς μας στόχους. Ας πούμε ότι θα προσπαθούμε κάθε μήνα να είμαστε παραγωγικοί 300 πόντους. Όλοι μας. Δεν είναι φυσικά προϋπόθεση, αλλά αν το βάλουμε σαν στόχο 300 πόντους όλοι μας, πώς το πετυχαίνουμε? Πρώτον, με μια απλή προσωπική χρήση προϊόντων, χρησιμοποιώ το άρωμά μου, αποσμητικό χώρο, γιατί όχι για την οικογένεια μου, είναι πολύ ποιοτικό, όλα τα προϊόντα μας δεν ελέγχονται πάνω σε ζώα. Το συγκεκριμένο αρωματικό χώρο με πολύ πιο λίγη ποσότητα μυρίζει ολόκληρο το δωμάτιο και πολύ φθηνό. Έχουμε σαπουνάκι για τα χέρια, το οποίο στοιχίζει πολύ φθηνά, είναι ποιοτικότατο, όχι σαν τα κινέζικα που βρίσκουμε σε πολλά σούπερ μάρκετ, και μάλιστα είναι διπλάσια ποσότητα σε πολύ χαμηλή τιμή. Shower gel, κρέμα του σώματος, ειδικά για τις κυρίες τώρα το καλοκαίρι, οτιδήποτε. Άρα ας πούμε ότι εγώ προσωπική χρήση μαζί με την οικογένεια μου κάνω περίπου 60 πόντους. 60 πόντους προσωπική χρήση. Άρα μένουν 240 πόντους. 240 πόντοι είναι 8 αρώματα πωλήσεις το μήνα. 8 αρώματα πωλήσεις το μήνα είναι 2 αρώματα την εβδομάδα. Οκ, λοιπόν, έχω εξηγήσει σε προηγούμενα βίντεο μου τους τρόπους που μπορείτε να έχετε πελάτες, να τους κάνετε φόρμα πελατών και αυτοί οι πελάτες να είναι μόνιμοι πελάτες για σας. Και σας ρωτώ, εάν πραγματικά δουλεύετε part-time σε αυτή την εταιρεία, δεν είναι πανεύκολο πράγμα 2 αρώματα πωλήσεις μάλιστα? Αν σε ευκολύνει ακόμα περισσότερο, έχω κάνει ένα κατάλογο εδώ για να σας βοηθήσω, σας το στέλνω στο email, ο οποίος βάζει και μερικές προσφορές. Δηλαδή, ένας πελάτης σας θα του πείτε από περίπου 15 μέχρι 50 ευρώ διάφορα πακέτα προσφορών που μπορεί να του κάνετε ώστε να σκεφτεί να αγοράσει μερικά δωράκια για αυτόν, την οικογένεια του ή για δώρα που θέλει να κάνει. Λοιπόν, και λέω, ας πάρουμε τώρα ότι μαθαίνουμε να κάνουμε 300 πόντους κάθε μήνα παραγωγή. Οκ, τι κάνουμε? Το επόμενο πράγμα που κάνουμε είναι με τη βοήθεια του σπόνσορα μας βρίσκουμε 3 άτομα για να κάνουμε μέλη σε αυτή την εταιρεία, ώστε θα τους βοηθήσουμε και αυτούς να είναι παραγωγικοί, να κάνουν σταθερούς πελάτες και να κάνουν 300 πόντους το μήνα. Από εκεί και πέρα αυτά τα 3 άτομα τα βοηθάμε να βρουν άλλους 3 όπου θα τους βοηθήσουμε και αυτοί να είναι παραγωγικοί 300 πόντους. Οκ. Ας δούμε αυτό το σύστημα τώρα, δηλαδή το σύστημα του 3x3, 3 άτομα που βρίσκουν άλλους 3 και αυτοί βρίσκουν άλλους 3, τι θα μας αποφέρει στους επόμενους μήνες εάν είμαστε όλοι παραγωγικοί με 300 πόντους το μήνα? Μέσα σε 4 μήνες θα γίνεται 21%. 21% σημαίνει η ομάδα σας θα παράγει αρκετούς πόντους ώστε εσείς να κερδίζετε από 1000 μέχρι 1500 ευρώ το μήνα. Σε 4 μήνες 1000 με 1500 ευρώ το μήνα, 21%, και παίρνετε και το Mercedes που σας προσφέρει η εταιρεία, σας πληρώνει τη δόση εντελώς δωρεάν χωρίς να δώσετε κανέναν deposit. Όχι κι άσχημα, Λοιπόν, μετά τον 5ο μήνα φτάνετε αμάρανθος. Αμάρανθος σημαίνει δημιουργήσετε 3 άτομα στην ομάδα σας τα οποία είναι 21%. Οι απολαβές σας εκτοξεύονται στις 3.500 με 4.000 ευρώ το μήνα. Okay. Μετά τον 6ο μήνα γίνεστε χρυσός. Χρυσός σημαίνει έχετε δημιουργήσει 3 άτομα τα οποία είναι στο 21% και από κάτω αυτά τα 3 άτομα μάλιστα θα είναι πορφυρέγγι, θα είναι αμάρανθοι, θα έχουν άλλα άτομα 21%. Οι απολαβές σας εκεί, παιδιά, ξεπερνάνε 6-7 χιλιάδες ευρώ το μήνα. Οκ, δηλαδή σε 6 μήνες από σήμερα μπορεί να βγάλετε αυτά τα λεφτά. Φυσικά δεν είναι και τόσο εύκολο, αλλά λέω, εάν αυτό το σύστημα προχωρεί κάθε μήνα, τότε τι 6 μήνες, τι 1 χρόνος, τι 1,5 χρόνο, τι 2 χρόνια? Θα σας πειράζει σε 1 χρόνο, 1,5 χρόνο από σήμερα, εάν δουλέψετε σε αυτό το μοτίβο και σύστημα δουλειάς
να κερδίζετε 6, 5, 6, 7.000 ευρώ το μήνα? What if you had the ability to see 2 years into the future, into the future, into the future? Λοιπόν, αυτό που εισηγούμε είναι το πρωί που ξυπνάτε να κοιτάζετε εκείνο το βίντεο που σας έστειλα για motivation, να σκέφτεστε τα δικά σας όνειρα, το τι θέλετε να πετύχετε, αν θέλετε ένα καινούριο αυτοκίνητο, αν θέλετε κάποια έξτρα λεφτά να πάτε ένα ταξίδι για μια καλύτερη ζωή στο μέλλον. Δουλέψτε πάνω στους στόχους σας και μην ανησυχείτε, αυτή η εταιρεία μπορεί πραγματικά να σας βοηθήσει. Έχω αρκετό κόσμο στην εταιρεία μου που από τα άτομα της ομάδας μου τα οποία αρχίσαν να κερδίζουν πολύ καλά εισοδήματα. Όμως δουλέψαν σε αυτή την εταιρεία part-time. Δεν περιμένα την επόμενη μέρα και την επόμενη μέρα και την επόμενη μέρα. Remember seeing into the future and then coming back to the present and realizing the amazing opportunities that are right in front of you. If only you make the right choices. The choices you make will affect your future. Where will you be 2 years from now?